Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Χτίζοντας Υγιείς Σχέσεις ανάμεσα στα φύλλα είχε σκοπό του την προώθηση της δημιουργίας υγιών και ισότιμων σχέσεων ανάμεσα στα δύο φύλλα και την ανάπτυξη μηδενικής ανοχής στη βία μέσα από την ευαισθητοποίηση των εφήβων ως προς τα χαρακτηριστικά των υγιών και μη υγιών σχέσεων, την επίδραση που ασκούν στις σχέσεις τους οι στερεοτυπικές αντιλήψεις και η κοινωνικά επιβεβλημένη ρόλη των φύλων, επίσης τον τρόπο με τον οποίο η άνηση κατανομή ισχύως ανάμεσα στα φύλλα συνδέεται με την εμφάνιση ψυχολογικής, σωματικής και σεξουαλικής κακοποίησης των γυναικών και κοριτσιών, καθώς και τον τρόπο με τον οποίο μπορούν να συμβάλλουν ήδη έφηβοι και έφηβες στην αποτροπή της εμφάνισης όλων των μορφών έμφυλης βίας. Ανάμεσα στις δράσεις του προγράμματος ήταν η προσαρμογή του εγχειριδίου Gear σε κυπριακή έκδοση. Πραγματοποιήσαμε επιμορφωτικά σεμινάρια εκπαιδευτικών, χρησιμοποιώντας δημιουργικές μεθόδους βιωματικών εργαστηρίων, όπως για παράδειγμα θεατρικό παιχνίδι, ζωγραφική, προσομοίωση και τεχνική του κολάζ. Οι εκπαιδευτικοί αγκάλιασαν το υλικό και το υλοποίησαν με μεγάλο ενθουσιασμό σε 8 τάξεις δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Και από το υλικό που προέκυψε από αυτά τα σεμινάρια εφήβων, σχεδιάστηκε εκστρατεία ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης εφήβων για ζητήματα έμφυλης βίας. Οι δράσεις του προγράμματος περιλαμβάνουν επίσης η μερίδα παρουσίασης των αποτελεσμάτων του έργου με την ενεργή συμμετοχή των εφήβων και των εκπαιδευτικών που έλαβαν μέρος στο πρόγραμμα, ενέργειες πρόθεσης της ένταξης του εκπαιδευτικού υλικού και των εργαστηρίων ευαισθητοποίησης εφήβων στο πρόγραμμα των σχολικών δραστηριοτήτων της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και Ευρωπαϊκό Συνέδριο στην Αθήνα με στόχο την ευρεία διάδοση της προσέγγισης Gear Against Intimate Partner Violence σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. 6 σχολεία, 173 μαθητές και μαθήτριες. Τι συζητήσαμε? Στερεότυπα, ισότητα των φύλων, σεβασμό, υγιείς και μη υγιείς σχέσεις, μύθοι και πραγματικότητες, βία μεταξύ ερωτικών συντρόφων, ευαισθητοποίηση, τρόποι παρέμβασης. Η εμπειρία υλοποίησης ήταν, πρέπει να πω, μια περιπέτεια από την αρχή ως το τέλος. Στις ομάδες έβγαλαν πάρα πολύ δουλειά, συζητούσαν, εκατέριψαν ορισμένες ιδέες που είχαν. Το πιο σημαντικό ήταν ότι ενώ όσον αφορά τα στερεότυπα είχαμε πολύ θετικές, δηλαδή από πριν είχαν έρθει χωρίς να έχουν στερεότυπα σε ορισμένα πράγματα. Εκείνο που φάνηκε ήταν ότι όσον αφορά το συναισθηματικό εκβιασμό και τη ψυχολογική βία υπήρχαν θέματα τα οποία αναδύθηκαν και σιγά σιγά, επειδή και τα βιωματικά εργαστήρια γίνονταν και πιο σύνθετα όσον αφορά τους στόχους, τις δραστηριότητες, έβλεπα τους ότι προβληματίζονταν και περισσότερο, αλλάζαν και απόψεις, αλλάζαν και τη συμπεριφορά ο ένας απέναντι στον άλλον. Άλλοι συνάδελφοι μου είπαν ότι δοκίμασαν να τους βάλουν τώρα προς το τέλος του χρόνου να κάνουν βιωματικά και ήταν ρολόι όλοι τους, δηλαδή βιωματικά δουλεύαν καταπληκτικά. Έναν πολλά ζωηρό τμήμα, πολλά ενθουσιώδες που δεν ξέρει που να ενθουσιάζεται τόσο πολλά και δεν ξέρουν που να σταματήσουν από τον ενθουσιασμό. Αυτό που μου έκανε εντύπωση από το εργαστήριο Χτίζοντας Υγιείς Σχέσεις ήταν οι δραστηριότητες που κάναμε επειδή τις κάναμε ομαδικά και οι ομάδες ήταν και με αγόρια και με κορίτσια, οπότε μπορούσαμε να δούμε τη διαφορετικότητα τους. Μου άρεσε το ότι μαθαίναμε καινούργια πράγματα για τα δύο φύλλα, για τη σχέση των δύο φύλων. Έμαθα πώς νιώθουν και τα δύο φύλλα σε μια σχέση, αντί να βλέπω μόνο τη δικιά μου οπτική γωνία. Με εντυπωσίασε το γεγονός ότι κάποια αγόρια, οι προτεραιότητες που είχαν ήταν διαφορετικές από τα κορίτσια. Χτίσαμε καλύτερες φιλίες που παλιά, γνωριστήκαμε παραπάνω. Καταλάβαμε κάποια πράγματα όπως ότι η κοινωνία και οι άλλοι
Δείχνουν μας κάποια πρότυπα και κάποια καλούπια στο οποίο αν ξεφύγεις είσαι διαφορετικός. Από το εργαστήριο μου έκανε εντύπωση μια δραστηριότητα που κάναμε, που ορίσαμε τη φυλακή των δύο φύλων και ότι συζητήσαμε με την καθηγήτρια μας το ότι αν ξεφύγουμε από τη φυλακή, να μέσα στο, η κοινωνία μας θα μας κρίνει για τις δραστηριότητες μας. Και ήταν πολύ εντυπωσιακό για εμένα όταν άκουσα αυτόν τον όρο, η φυλακή των δύο φύλων. Κερδίσαμε αγάπη, αλληλοσεβασμό και βασικά μπήκαμε στη θέση των αγοριών και των κοριτσιών ανάλογα με το πώς αισθάνεται άλλος με την προσωπικότητά τους και σκεφτήκαμε διαφορετικά από το πώς σκεφτούμαστε εμείς μόνο. Ευχήκαμε λίγο που είναι το κουτί που μας περιβάλλει όλους και μπήκαμε στη θέση των άλλων. Μάθαμε τα δικαιώματα που έχουμε σε μια σχέση, που το συμπεριφερόμαστε στο άλλο φίλο σε μια σχέση. Έμαθαμε πως είναι μια υγιή σχέση μεταξύ δύο φίλων, ας πούμε, πως να συμπεριφέρεται το αγόρι στην κοπέλα, την κοπέλα στο αγόρι. Ότι τα αγόρια βασικά είχαν παρόμοιες σκέψεις με τα κορίτσια και όχι τόσο διαφορετικές όσο πιστεύκαμε. Μάθαμε να σεβόμαστε ο ένας τον άλλον, να εκτιμούμε ο ένας τον άλλον. Δεν περίμενα ότι μπορούσαμε να συνεργαστούμε τόσο πολλά για ένα πρόγραμμα έτσι. Νομίζω ότι είχαμε διαφορές έτσι, αλλά τελικά ήταν... Είμαστε φίλοι όλοι μαζί, δουλεύκαμε. Από το πρόγραμμα κερδίσαμε πολλές γνώσεις που θα είναι πολύ σημαντικές για τη μετέπειτα ζωή μας. Και επειδή σε πολλές χώρες το γυναικείο φύλλο είναι κατώτερο, πρέπει να προσπαθήσουμε να αποδείξουμε ότι είμαστε ισότιμοι. Και πρέπει να αρχίσουμε εμείς που είμαστε οι έφηβοι, πρέπει να το καταλάβουν οι μεγαλύτεροι, ώστε να σταματήσει να υπάρχει αυτό. Δεδομένης της πολύ θετικής ανταπόκρισης που είχαμε από εκπαιδευτικούς, αλλά και τα εντυπωσιακά αποτελέσματα που έχουν να παρουσιάσουν οι μαθήτριες και μαθητές που συμμετείχαν στο πρόγραμμα, ευελπιστούμε ότι η μέθοδος του GEAR θα συνεχιστεί τόσο στην Κύπρο, αλλά και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες.